Γεια σας φίλοι μου. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για το χειροκίνητο εργάτη. Ο χειροκίνητος εργάτης είναι ένα εργαλείο που θα πρέπει να το έχουμε πάντα μαζί μας σε περίπτωση που δεν έχουμε ηλεκτρικό εργάτη, γιατί σε κάποια δύσκολη στιγμή, σε κάποιο ερημικό σημείο, αν κολλήσουμε, θα μας βγάλει από τη δύσκολη θέση. Πάμε να ξεκινήσουμε. Οπ, κολλήσαμε. Και τι κάνουμε τώρα στη μέση του πουθενά? Ευτυχώς έχουμε μαζί μας το χειροκίνητο εργάτη για να μας βγάλει από τη δύσκολη θέση. Αυτός είναι ο χειροκίνητος εργάτης. Είναι απλός στη χρήση του, δεν καταλαμβάνει πολύ χώρο και πρέπει να τον έχουμε πάντα μαζί μας. Από τη μία μεριά δένουμε από ένα σταθερό σημείο. Ένα δέντρο, ένα βράχο, ό,τι βρούμε τέλος πάντων.
Από την άλλη μεριά δένουμε το αυτοκίνητό μας. Βέβαια θα χρειαστούμε κάποιους ημάντες, κάποια σκοινιά, ανάλογα τι έχουμε μαζί μας. Μερικοί από αυτούς, οι περισσότεροι, διαθέτουν και μία τροχαλία. Με την τροχαλία μπορούμε να δέσουμε με ένα τρίτο σημείο, έτσι ώστε να μειώσουμε τη δύναμη που βάζουμε, αλλά όμως θα μεγαλώσουμε την απόσταση την οποία τραβάμε. Όμως για τις τροχαλίες θα μιλήσουμε αναλυτικά σε ένα άλλο βίντεο. Η τιμή τους είναι οικονομική, ξεκινάνε από 25-30 ευρώ και μπορούν να φτάσουν και τα 50, ακόμα και τα 80. Η λειτουργία τους είναι η ίδια. Περισσότερο έχει να κάνει με την ποιότητα. Επίσης διαθέτουν μια ασφάλεια, η οποία όταν είναι ενεργοποιημένη μπλοκάρει το κρικ και έτσι μπορούμε να τραβήξουμε, ενώ όταν την ελευθερώσουμε ο μοχλός κινείται ελεύθερα και μπορούμε να μαζέψουμε ή να απλώσουμε το σειρματόσκηνο για να ξεκινήσουμε ή για να τελειώσουμε τη διαδικασία μας. Φοράμε τα γάντια μας και πάμε να ξεκολλήσουμε το αυτοκίνητο. Αυτά που θα χρειαστούμε, εκτός από τον εργάτη μας, είναι κάποιοι ημάντες και κάποια σκοινιά. Θα μπορούσαμε να είχαμε 2 σκοινιά ή 2 ημάντες. Καλό θα ήταν να έχουμε πάντα έναν ημάντα μαζί μας για να πιανόμαστε στα δέντρα. Το δέντρο, εάν δέσουμε σειρματόσκηνο ή σκοινή, είναι πιο εύκολο να τραυματιστεί. Ενώ ο ημάντας, επειδή είναι πλατής, δεν τραυματίζει το δέντρο αν το αγκαλιάσει. Επίσης θα χρειαστούμε και μια κουβέρτα, ένα κάλυμα. Να βάλουμε απάνω στο σκοινί μας ή στον ημάντα, σε οποιοδήποτε σημείο, έτσι ώστε αν κάτι σπάσει, αν κάτι κοπεί, να μην τραυματιστούμε. Τώρα δένουμε τον εργάτη μας στον ημάντα. Αφού δέσαμε τον ημάντα στο δέντρο, δένουμε τώρα και τον εργάτη. Μετά πάμε να δέσουμε το σκοινί στο αυτοκίνητο. Ελευθερώνουμε την ασφάλεια στον εργάτη για να μπορέσουμε να απλώσουμε το σειρματόσκηνο. Είναι σημαντικό να έχουμε απλώσει περισσότερο σειρματόσκηνο από ό,τι χρειαζόμαστε. Έτσι ώστε όταν το αυτοκίνητο θα μας έχει πλησιάσει, να έχουμε ακόμα σειρματόσκηνο να τραβήξουμε. Αφού τελειώσαμε τη συνδεσμολογία, πάμε να λύσουμε το χειρόφρενο και να βγάλουμε την ταχύτητα στο αυτοκίνητο για να μπορέσουμε να το τραβήξουμε.
Συνεχίζουμε τώρα να μαζεύουμε το σειρματόσκηνο. Όταν τεντώσει το σειρματόσκηνο, τότε θα βάλουμε και την κουβέρτα μας για να αποφύγουμε τυχόν ατυχήματα. Το αυτοκίνητο αρχίζει και κινείται σιγά σιγά. Τις περισσότερες φορές 30, 40, 50 εκατοστά είναι αρκετά για να ξεκολλήσει το αυτοκίνητο, να βγει σε στέρεο έδαφος και να μπορέσουμε να φύγουμε. Αυτό ήταν. Ξεκόλλησε. Μετακινήθηκε περίπου 1 μέτρο και βγήκε από το δύσκολο σημείο. Πάμε να βάλουμε ταχύτητα και χειρόφρενο. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου. Μαζεύουμε τον εξοπλισμό μας και μπορούμε να φύγουμε. Βάζουμε σκοινιά και ημάντες στη θέση τους, μαζεύουμε τον εργάτη και συνεχίζουμε την όμορφη βολτούλα μας.